Πω, βλέπω αστεράκια. Ναι. Όχι, θα πω. Ναι, πες. Δεν ακούς τον ήχο μας, τι ακούς. Πάμε. Go, Μπερνόλι. Να λέω ότι Πάμε σοβαρά. Κάτσε γιατί τώρα ένα δάκρυ κύλησε. σοβαρά. Έχει φύγει. Και εγώ θέλω να κάνουμε μαζί εκπομπή. Δεν γίνεται να μου το δανείσεις. Πας την ώρα πάω να μιλήσω. Λοιπόν, Κάρτα έχω, ρε παιδιά. δεν μπορώ να αρχίσω. Merry Abigail. Ένα βηματάκι πίσω. Νίκ. Συγγνώμη, πίσω. Αριστερά. Εκεί που κοιτάει. Να το Εσύ, κοιτάς. Μαρία, ένα πιο μπροστά λίγο. Κλαπ. Ένα βηματάκι πίσω, Νίκ. Συγγνώμη, πίσω. Αριστερά. Εκεί που κοιτάει. Την κινήθηκα. Δεν ακούς τον ήχο μας, τι ακούς. Έχει φύγει. Δεν μπορώ να... Αυτό.